Το σπαθί του κόλλησε στο χέρι του, από το αίμα. Στα δερβενάκια δεν σταμάτησε, χτυπούσε συνεχώς. Και μέσα στη μάχη φώναζε «Κουράγιο Νικήτα, Τούρκους σφάζεις». Από εκείνη τη μέρα τον είπαν τουρκοφάγο. Αλλά ο Νικηταράς δεν ξεκίνησε έτσι. Γεννήθηκε ως Νικήτας Σταματελόπουλος, στην Πελοπόννησο, ανιψιός του Κολοκοτρώνη. Μεγάλωσε σε δύσκολα χρόνια, με φόβο, με διωγμούς και έμαθε από μικρός να πολεμά. Το 1821 μπαίνει στην Επανάσταση, πάντα μπροστά, όχι για χρήματα, όχι για δόξα, αλλά γιατί δεν έκανε πίσω. Πολεμά παντού, με ένταση, με μανία και το όνομά του αρχίζει να φοβίζει. Μέχρι το 1822, Δερβενάκια, ο στρατός του Δράμαλη πέφτει σε παγίδα και εκεί ο Νικηταράς γίνεται θρύλος, χτυπά, ξανά και ξανά. Δεν σταματά. Το σπαθί του κολλά στο χέρι του, από το αίμα. Οι άλλοι κουράζονται, εκείνος όχι. Από τότε τουρκοφάγος. Και όμως, μετά τη μάχη, όταν μοίραζαν λάφυρα, αρνήθηκε. Δεν πήρε τίποτα, δεν πολεμούσε για χρήματα, πολεμούσε για την ελευθερία. Αλλά μετά τον πόλεμο, όλα αλλάζουν. Κατηγορείται, φυλακίζεται, ξεχνιέται, η υγεία του καταραίει, χάνει την όρασή του και στο τέλος μένει μόνος, φτωχός, σχεδόν τυφλός. Του δόθηκε άδεια από το ελληνικό κράτος για να ζητιανεύει. Ο άνθρωπος που φόβησε στρατούς ζητούσε για να ζήσει. Πέθανε το 1849, όχι σαν ήρωας, σαν μια σκιά. Και ίσως αυτό είναι το πιο σκληρό, ότι ο Νικηταράς δεν νικήθηκε ποτέ στη μάχη, αλλά νικήθηκε από τη λύθη. Αν θες κι άλλες ιστορίες σαν αυτή, κάνε subscribe στο Σκιές της Ιστορίας.